Γεια σας. Θέλω να ρωτήσω, θέλω να βάλω μια αναγγελία γάμου. Ναι. Παντρεύεστε? Ναι. Ποιον? Συγγνώμη. Ποιον παντρεύεστε? Ποιον παντρεύουμε? Ναι. Εγώ ο ίδιος. Μόνο σας? Όχι, μαζί. Μαζί με μια κοπέλα, με την κοπέλα μου. Ωραία, αυτό ρωτάω, κύριε, με ποιον παντρεύεστε? Ναι, εγώ θέλω να ρωτήσω την τιμή, πόσο στοιχίζει. Για να παντρευτείτε, ο Κούκος Αηδόνη. Το πήγαινε στο Δημαρχείο, υποχρέωσε το Δήμαρχο να το κάνει. Άστο. Η αναγγελία. Και μόνο το πιάνο που θα πρέπει να βάλεις μέσα στην εκκλησία για να έρθει ο άλλος να παίξει το follow your heart και να στην κλέψει είναι 3.000. Μην πω για την εκκλησία. Άστο ρε παιδί μου, πήγαινε στο Δημαρχείο, σου λέω. Πήγαινε στο Δημαρχείο και μετά ένα γεύμα στο σπίτι στους κοντινούς συγγενείς. Μητέρα, πατέρα, τέλος. Σωστό. Τσάμπα θα σου βγει. Ξέρεις πόσα έξοδα έχεις από εκείνη τη μέρα και μετά? Τι θες να έχεις και εκείνη τη μέρα έξοδα? Άστε την πουάνα να ζει το όνειρο στο μυαλό της. Πρέπει να το δει μπροστά της κιόλας επειδή θέλει μάνα της. Πάει στο διάλογο. Σωστό. Εντάξει, έλα, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλή κρεμάλα, γεια.